Για να ξέρετε, από εδώ και πέρα θα κάνω βιντεάκια με τα rainbow looms μου, ώστε να φτιάχνετε κάτι τέτοια πράγματα, όπως πεταλούδες, καρδούλα δεν μου πετυχαίνει, σαν ανανάδες, σαν μπανάνες. Αυτό μπορεί να το θεωρήσετε ως και αβοκάντο, αλλά εγώ το λέω lime. Μπορώ να σας μάθω να φτιάχνετε κόκαλα. Δεν μου έχει βγει επιτυχημένο αυτό. Και μουστάκια. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα που θα φτιάχνω εγώ. Άμα θέλετε να σας μάθω και καρδούλες, αλλά εμένα δεν μου πετυχαίνουν πολύ, είναι αυτές εδώ. Μου πετυχαίνουν έτσι πάντα. Παραγράψτε στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το πρώτο. Επίσης, μην μου γράφετε άσχετα, γιατί αυτά που διαβάζω θέλω να είναι συγκεκριμένα για αυτό που σας ζητάω. Γιατί μην μου λένε, ας πούμε, κάποιοι φίλοι μου, παιδιά, είσαι πολύ καλή και τέτοια, γιατί εμένα δεν με νοιάζει αυτό. Εμένα, ας πούμε, σε ένα βίντεο μου, σας ζήταγα να μου πείτε άμα εγώ ή ο φίλος μου ήμασταν καλύτεροι στο butt flip. Όχι άμα τα πάω εγώ καλά. Πρέπει να πείτε αυτό.